με τη χάρη του Θεού, διευδοκίας του Θεού Πατρός, και αναφέρομαι πολύ στην λέξη ευδοκία, διότι η Αγία μας Εκκλησία ως σώμα Χριστού τιμά την σήμερον ημέρα 1η Μαρτίου τη μνήμη της Οσίας Μητρός ημών Ευδοκίας. Ευδόκησε λοιπόν ο Θεός να ξημερώσει άλλη μια ημέρα, άλλη μια εποχή, την εποχή που ανοίγει ο καιρός, την εποχή που ανθίζει η κτήση, διότι τα λουλούδια ανθίζουν, τα πουλιά τιτιβίζουν, τραγουδώντας με τον τρόπο τους τον πεάνα αυτής της εποχής, της Άνοιξης. Η Άνοιξη, αγαπητοί μου εν Χριστώ γονείς και διδάσκαλοι, είναι συμβολική και για μας, διότι παρακαλούμε τον Θεό να μας φωτίζει και να μας ενδυναμώνει, ώστε να ανοίγουμε την καρδιά μας στο πρόσωπό Του, στο θέλημά Του, στις εντολές Του, στις εικόνες Του που είναι οι συνάνθρωποι μας. Αντεύχομαι λοιπόν, αγαπητοί μου, σε αυτά τα πρώτα λεπτά του μηνός Μαρτίου, αυτή η Άνοιξη να φέρει και την εσωτερική μας άνοιξη, την εσωτερική μας αναγέννηση εν Χριστώ Ιησού.